Σήμερα ήρθαμε εδώ για να κάνουμε μια αυτοψία, έτσι όπως είχε αποφασίσει το Περιφερειακό Συμβούλιο, στην γνωμοδότηση που πρέπει να κάνει το Περιφερειακό Συμβούλιο για μια πρόταση του Δήμου Άργους Μυκηνών για να γίνει μια ενδιάμεση διαχείριση σε αυτό το χώρο. Η αυτοψία που κάναμε δείχνει ακριβώς ότι η μελέτη που υποβλήθηκε στο Περιφερειακό Συμβούλιο είναι μελέτη η οποία δεν φέρνει τα πραγματικά στοιχεία του πεδίου που μπορεί να αναπτυχθεί αυτός ο χώρος, προκειμένου να υπάρξει η ενδιάμεση λύση. Και βέβαια συζητήσαμε ότι θα πρέπει οι τεχνικές υπηρεσίες τόσο του Δήμου όσο και της Περιφέρειας και της Περιφερειακής Ενότητας, μαζί με τους συμβούλους που έχουν εμπειρίες πάνω σε αυτά τα πράγματα, να συνεργαστούν προκειμένου να βρεθεί μια πρόταση η οποία θα είναι και βιώσιμη και νόμιμη. Θέλω να πω ότι βλέποντας αυτή την κατάσταση, ότι πραγματικά αυτό είναι ένα όνειρο, είναι μια τραγωδία. Μια τραγωδία της ανικανότητας των δημοτικών αρχών να αντιμετωπίσουν το σημαντικό πρόβλημα στην διαχείριση, αλλά και μια ανικανότητα των πολιτικών ηγεσιών να βρουν έναν τρόπο προκειμένου να κάνουν πράξη αυτή την ανικανότητα και την αδυναμία η οποία μας απειλεί ως χώρα. Μόλις πήραμε την ευθύνη, αυτή την ευθύνη που η αδυναμία των δημάρχων έδωσε στην πολιτεία την ευκαιρία να μας δώσει εμάς την αρμοδιότητα της ολοκληρωμένης διαχείρισης, όχι της διαχείρισης αυτής της καθημερινότητας και αυτού του όνειδους και της ντροπής, αλλά το να δημιουργήσουμε ένα μοντέλο το οποίο θα έδινε οριστική λύση στην ολοκληρωμένη διαχείριση. Η προσωρινή διαχείριση ήταν ευθύνη των δημοτικών αρχών μέχρι την ημερομηνία που θα υπογραφόταν η σύμβαση, και μετά από 10 μήνες μετά από την υπογραφή της συμβάσεως η ανάδοχος εταιρεία όφιλε σύμφωνα με τη σύμβαση να αναλάβει την ευθύνη της προσωρινής διαχείρισης, για να ξεκαθαρίσουμε οριστικά και αμετάκλητα αυτό το θέμα. Το δικό μας το μοντέλο ήταν ένα καινοτόμο μοντέλο που αυτή τη στιγμή είναι μοντέλο για όλη τη χώρα. Είναι ένα μοντέλο που θα απαιτήσει από τις δημοτικές αρχές να μειώσουν το κόστος που πηγαίνει στον πολίτη, δηλαδή το κόστος των δημοτικών τελών. Όσο και να ακούγεται η άλλη άποψη, η οποία κατά τη γνώμη μου δεν έχει καμία σχέση με την πραγματικότητα, δεν γνωρίζει καθόλου τη σύμβαση και το μοντέλο που εμείς επιχειρήσαμε, όσο και να ακούγεται αυτή η άλλη άποψη, η μόνη πραγματικότητα είναι αυτή. Παρατηρώ, και το είπα εχθές σε μια συνέντευξή μου, ότι η υποβολή κάποιων τοπικών σχεδίων διαχείρισης φτάνουν το κόστος της διαχείρισης αυτής, της μη ολοκληρωμένης διαχείρισης, σε ύψος 120, 150, 180 και 220 ευρώ. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι ένα έργο που θα έχει κόστος 61,73 ευρώ και είναι το πιο φθηνότερο έργο στην διαχείριση των σκουπιδιών, πόσο οικονομικότερα και ευεργετικά θα λειτουργήσει στον πολίτη. Γιατί εμάς μας νοιάζει ο πολίτης. Εμάς μας νοιάζει να χαλακώσουμε την υγεία του, την οικονομία του και την περιβαλλοντολογική προστασία. Όλες οι άλλες οι κουβέντες των δήθεν ευαίσθητων ανθρώπων αποδεικνύεται στην πράξη ότι δεν ισχύουν. Και αυτό νομίζω ότι είναι ένα σημαντικό συμπέρασμα το οποίο θα πρέπει να λάβουμε υπόψη μας. Ο Χαδά που βλέπουμε απέναντί μας είναι ένας χώρος ο οποίος έχει πάνω από 250.000 τόνους σκουπίδια. Εάν βάλουμε και δίπλα τον άλλο Χαδά, τη Μεγάλη Τρύπα, όπου έχει πάνω από τουλάχιστον 50.000 κυβικά λιματολάσπης, αντιλαμβάνεστε ότι εδώ στην περιοχή αυτή έχουμε μια ορολογιακή βόμβα την οποία πρέπει να αντιμετωπίσουμε.
Για τον Χαδά αυτό δεν μπορούμε και δεν μπορεί να μπει σε κανένα πρόγραμμα αποκατάστασης. Όπως είπα προηγούμενα με τον κύριο Δήμαρχο, η αποκατάσταση που πρέπει οπωσδήποτε να γίνει, και εδώ δεν δέχομαι καμία συζήτηση, θα κοστίσει πάνω από 10 εκατομμύρια μαζί με το κομμάτι της εξυγίανσης του εδάφους της λιματολάσπης. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν τι κόστος έχει για τη λειτουργία του Δήμου μια τέτοια ανάγκη που αναλαμβάνει η Δημοτική Αρχή, παρόλο που η ίδια εξ αρχής δεν είχε την ευθύνη αυτών των πραγμάτων, αλλά έχει ένα κομμάτι της ευθύνης αυτού του ζητήματος. Τελειώνοντας, θέλω να πω, μετά τις δηλώσεις του κυρίου Τσιρόνη, ο οποίος δημόσια είπε ότι στηρίζει το έργο της Πελοποννήσου και ότι το έργο της Πελοποννήσου θα γίνει ανεξάρτητα εάν εγώ δεχθώ να υπογράψω τη σύμβαση, γιατί ξέρουν οι πολίτες πολύ καλά ότι χωρίς τη δική μου την υπογραφή δεν μπορεί να υπάρξει έργο. Εγώ είπα ότι θα το σκεφτώ, θα υπογράψω το έργο που εμείς κάναμε, που εμείς γεννήσαμε, κάτω από συγκεκριμένους όρους. Πάντοτε υπέρ της προστασίας του δημόσιου συμφέροντος και πάντοτε υπέρ της προστασίας των ίδιων των πολιτών. Γιατί αυτοί που αγαπούν τους πολίτες παίρνουν επώδυνες αποφάσεις προκειμένου να τους προστατεύσουν διαχρονικά. Γιατί όλες οι άλλες οι κουβέντες περί προστασίας του δημόσιου συμφέροντος, περί προστασίας της ζωής των πολιτών, είναι ένας απέραντος διαχρονικός λαϊκισμός, ο οποίος ανθεί στη χώρα μας και είναι η γεννησιουργός αιτία της μεγάλης κρίσης σε όλα τα επίπεδα που μαστίζει τη χώρα μας. Τελειώνοντας, θα ήθελα να πω ότι εμείς έχουμε ένα σχέδιο, το οποίο το είχαμε συνομολογήσει και συμφωνήσει με όλες τις δημοτικές αρχές. Η περιφέρειά μας να γίνει πρότυπος περιφέρεια αειφορίας, για να δημιουργήσουμε υπεραξίες στα προϊόντα μας και στις υπηρεσίες που παράγουμε στον τόπο μας. Εμένουμε αυστηρά. Όσοι φεύγουν από αυτή τη βασική αρχή, ασφαλώς είναι ρυψάσπιτες. Και θέλω να πω επίσης ότι στην περιφέρειά μας, ανεξάρτητα το θέλει ή δεν το θέλει ο καθένας, θα λειτουργήσει μόνον η νομιμότητα και μόνον οι κανονισμοί της κανονικότητας που θα δημιουργούν μια κοινωνία ευαισθητοποιημένων ανθρώπων και όχι μια κοινωνία δήθεν οικολόγων, περιβαλλοντολόγων, όπως η επικεφαλής της παράταξης, της οικολογικής συμπαράταξης των Πρασίνων στο Περιφερειακό Συμβούλιο, η οποία κλείνει τα μάτια, έχει σταθεί στο ρόλο του Συμβούλου και το μόνο που την ενδιαφέρει και αυτή και την πολιτική ηγεσία του σημερινού Υπουργείου είναι το να γίνουν μερικές δουλειές. Μακριά από εμάς αυτή η αντίληψη, είμαστε απέναντι σε αυτές τις λογικές, το έχουμε αποδείξει όλα αυτά τα χρόνια, θα το αποδεικνύουμε συνεχώς. Η Πελοπόννησος είναι μια άλλη περιφέρεια που δεν γιοτεύει, που δεν την παίρνουν στα ψηλά, που δεν μιλάει με τους υπουργούς για να φαίνεται καλή περιφέρεια, που διεκδικεί μόνον για το δημόσιο συμφέρον των πολιτών. Σας ευχαριστώ. Να ρωτήσω κάτι. Οι εγγυημένες ποσότητες θα κατεβάσουν σίγουρα τα δημοτικά τέλη? Ακούστε, αυτή τη στιγμή, επειδή δεν είστε γνώστες και με συγχωρείτε, δεν το λέω έτσι, το λέω γιατί δεν πληροφορείστε. Εγώ είμαι και πολίτης. Δεν πληροφορείστε, μπράβο, τις πληροφορίες που έχουμε στις υπηρεσίες μας. Αυτή τη στιγμή οι αδειοδοτημένοι χώροι στο τρίπτυχο που εμείς αποφασίσαμε ως Περιφερειακή Αρχή, πριν υπάρξει Τσιρόνης, πριν υπάρξει άλλος, έχουν αυτή τη στιγμή αδιάθετες ποσότητες σύμμικτων σκουπιδιών πάνω από 500.000 τόνους. Η πρώτη εκτίμηση των τοπικών σχεδίων δίνει ότι δυστυχώς το έργο μας έχει ένα μεγάλο μειονέκτημα. Η πρόβλεψη για το maximum των ποσοτήτων που μπορεί να διαχειρίζεται, που είναι 220.000 τόνοι, θα αποδειχθεί πολύ γρήγορα
ότι δεν θα φτάσει. Και να σας πω για το θέμα της εγγυημένης ποσότητας. Αυτό πλέον το έχει ξεπεράσει και ο κύριος Τσιρόνης. Εχθές στη δήλωσή του δεν έβαλε τις ενστάσεις που έβαζε μέχρι τώρα, κατηγορώντας την περιφέρεια και τον περιφερειάρχη και τους δημάρχους, αλλά λέει ότι το έργο είναι καλό και ότι το έργο πρέπει να γίνει, και αν δεν υπογράψει ο περιφερειάρχης θα δώσει την αρμοδιότητα που κάποιοι βγήκαν και είπαν ότι μας την πήραν επειδή η Νέα Δημοκρατία συνήργησε με τον ΣΥΡΙΖΑ σε μια ολέθρια πολιτική πράξη. Θα μας πάρει την αρμοδιότητα, που σημαίνει ότι η αρμοδιότητα ακόμα είναι σε εμάς και αποτελούμε και την μοναδική ελπίδα για να γίνει αυτό το έργο. Είπαμε λοιπόν ότι ο ΕΣΔΑ αυτός προβλέπει αυτή τη στιγμή ελάχιστη εγγυημένη ποσότητα 143.000 τόνους. Ο ΕΣΔΑ, χωρίς να λαμβάνει υπόψη του το 1 εκατομμύριο τόνους που παράγονται από βιομηχανικά σκουπίδια τα οποία τα διαχειρίζεσαι κατά τον αστικό τρόπο. Και βέβαια υπάρχει ένα ζήτημα, και καλά κάνατε και θέσατε την ερώτηση, την οποία θέλω να την πω στους πολίτες. Το έργο το δικό μας είναι τόσο διαβιές και διάφανο και τόσο καθαρό έργο, που συγκέντρωσε όλες τις αντίπαλες δυνάμεις που είχαν μάθει διαφορετικά να λειτουργούν στη ζωή τους απέναντί μας.